πράγματα και γυρίζαν από παλιά. Επειδή πιάνα τα χέρια μου και παίρναμε ποδήλατα τα σπίτια, πιάναμε για όλη την παρέα, σιγά σιγά ασχολήθηκα και με μοτοσυκλέτες. Στην αρχή Ιαπωνέζικα. Αλλά δεν μ' άρεσαν, γιατί και παρέες έτσι τότε που είχα πρόκειται για να κάνω παρέα με ευρωπαϊκά, με κάτι PSA και κάτι τέτοια και πήρα Forex. Δεν υπήρχαν συνεργεία. Υπήρχαν συνεργεία που σε απογοητεύανε. Λοιπόν, και έτσι ασχολήθηκα μόνος μου. Ασχολήθηκα μόνος μου και σιγά σιγά με πολλές ώρες, μέρες και νύχτες δουλειάς, έτσι, και βιβλία, είδα το έργο από την αρχή. Ναι, στην αρχή κάναμε τσοπεράκια με Forex και Euro 25. Τι εποχή αυτό? Δεκαετία 80, 84, 85. Μετά πήγα στρατό, με το που γύρισα το 89 ήταν ήδη της μόδας τα BMW, τα στείνανε οι περισσότεροι και πήραν και λεφτά τότε αυτά, γιατί τότε τα είχαν άνθρωποι που θέλανε Harley και επειδή δεν υπήρχε αντιπροσωπεία, πέσανε σε αυτά. Πληρωθήκανε τα μηχανάκια και πήραν αξία πολύ, γιατί μέχρι τότε τα είχαν άνθρωποι εργαζόμενοι. Βγάζανε μεροκάματο. Εσύ το ξέρεις αυτό. Έτσι. Και σιγά σιγά ασχολήθηκε κόσμος. Μέχρι και τα τέλη του, μέχρι το 2000 κοντά, έφτιαχνε ο κόσμος full μοτοσυκλέτες. Μετά χαλάρωσε λίγο γιατί άνοιξε και η αγορά με τα Harley. Και αυτοί που είχαν τις ορέξεις αυτές πήρανε. Εδώ πέρα το συνεργείο το άνοιξα, το αγόρασα το 91 και μπήκα μέσα ήταν αρχές καλοκαιριού 92. Μέχρι τότε ήμουν αλλού σε άλλο μαγαζί, ήμουν στο Ήλιο, στο Νίκιο και είμαι από τότε εδώ πέρα, το 92. Από κατασκευές custom τι έφτιαχνες και πότε άρχισες να ασχολείσαι με το θέλεις. Κάναμε και σκελετό κοψίματα, ανοίγματα, έχω και φωτογραφίες στο πώς μακραίνεις ένα σασί στο Facebook. Και γωνιές, κάστερ, κατασκευές πυρούνια από την αρχή. Και υπερβολές και φυσιολογικά πράγματα. Το πιο υπερβολικό πράγμα που έχω φτιάξει είναι το δικό μου, το Forex, είχε ένα 80 πυρούνι. Είχε ένα 80 πυρούνι, ήταν 3,5 μέτρα το μηχανάκι. Καλά και το Harley είναι 3,5 μέτρα, αλλά δεν έχει τόσο μακρύ πυρούνι, έχει μακρύς, είναι πιο αρμονικά φτιαγμένο. Και μεγαλώσαμε τότε, το είχα κάνει το μηχανάκι αυτό, το Forex το είχα φτιάξει 18-19 χρονών. Η φάση τώρα με τα cafe racers, πώς τη βλέπεις, ποια αρχίσει να αναπτύσσεται στην Ελλάδα? Ήταν μια λογική εξέλιξη, γιατί εκτός από τη μόδα που επηρεάζει λίγο τα πράγματα, αφενός έχουν χαθεί original κομμάτια, αφετέρου είναι πολύ εύκολο να κάνεις ένα cafe racer με λίγο κόστος. Και το σκεπτικό μας είναι αυτό το λίγο κόστος, γιατί όταν ξεκινάς να κάνεις αναπαλαίωση ένα ρο 75 κάθετος 5 και στοιχίζει 8 χιλιάρικα και 2,5 χιλιάρικα παρακάτω να πέσεις και 2 και 3 και πιο φθηνά ακόμα, φτιάχνοντας ένα καφερέιζερ που δεν θες τα original κομμάτια, βάζεις και από Ιαπωνέζικο, βάζεις και από ευρωπαϊκά άλλα και το τροποποιείς να είναι και ασφαλές, γιατί έχει σημασία. Το βασικότερο κομμάτι είναι αυτό, δηλαδή εκτός από να έχει το στυλ του, είναι να έχει ασφάλεια. Είναι καλή φάση. Έτσι, ναι. Το AMD ήταν περίφημο. Νέο αίμα, χάρηκα στα άλλα κράτη, παιδιά, υπάρχει νέο αίμα. Σε εμάς δεν υπάρχει ακόμα, δεν έχω δει και δυστυχώς στεναχωριέμαι με αυτό το πράγμα. Πολλές ωραίες ιδέες, εντάξει, έβλεπες και άσχημα πράγματα, αλλά σημασία έχει να κοιτάζουμε τα ωραία, έχει πολλές, δηλαδή άξιζε τον κόπο να παρατηρήσεις μία μοτοσυκλέτα. Είχε ιδέες επάνω της απίστευτες. Ένας είχε φτιάξει ένα όχημα μπορούμε να πούμε, το οποίο είχε εξαρτήματα επάνω από πομόνα
μηχανή άρδευσης. Είχε εξαρτήματα από μηχανοκίνητο πηγάδι. Είχε πάρει το εργαλείο από το χειροκίνητο το πηγάδι. Που τραβάει στο νερό, ας πούμε. Ναι, και το είχε κάνει εξάρτημα στο πυρούνι. Είχε πάρει την πομόνα, την είχε τοποθετήσει επάνω στη μοτοσυκλέτα, είχε φτιάξει ένα στρογγυλό ψυγείο με σπιράλ και είχε φτιάξει και ένα ρεζερβουάρ που έβγαινε από μέσα το ψυγείο, σε σμανάκι PSA και έπαιρνε μπροστά μανιβέλα από μπροστά. Η μανιβέλα ήταν, ο στρόφαλος ήταν έτσι. Το βάζεις μπροστά και σου πέταγε τη μανιβέλα έξω και έμενε η μανιβέλα έτσι. Και τσουλάγε κανονικά το πράγμα. Ενδιαφέρον, εντάξει, δεν ήταν ασφαλές, αλλά ήταν ένα μηχανάκι που ξεκόταν αξιοπρεπώς να πάει κάπου, ας πούμε. Έξω τώρα είναι μια ωραία μόδα, ας το πούμε, που κάθονται και φτιάχνουν μοτοσυκλέτες του σήμερα στο να φαίνονται παλιές. Και κάθονται και χώνουν στο χώμα εξαρτήματα να παλιώσουν γρήγορα για να τα βερνικώσουν και να τα βάλουν πάνω στο μηχανάκι να τα μοντάρουν. Υπάρχουν δηλαδή και μεθοδολογίες που σκουριάζουν επί τούτου κομμάτια δηλαδή για να τα μοντάρουν σκουριασμένα. Και να φαίνονται παλιά. Ναι, να φαίνονται παλιά. Δηλαδή να είναι και καλά όπως το βρήκαμε, ας πούμε, αλλά στημένο όπως το βρήκαμε. Είχε κανένα δύο τέτοια τα οποία δεν καταλάβαινε στη διαφορά. Νόμιζες ότι ήταν τα μηχανάκια του τότε. Αλλά ήταν ρέπλικες οι κινητήρες Harley. Είχε κάτι knucklehead. Είχε ένα knucklehead το οποίο φαινόταν ότι ήταν του τότε, αλλά ήταν ρέπλικα. SNS κινητήρας. Έτσι, και φαινόταν σαν να ήταν του τότε όμως. Δεν καταλάβει διαφορά. Και όμορφη μοτοσυκλέτα. Πήρε ένα γαλαζάκι, πήρε βραβείο αυτό. Εδώ έχω ασχοληθεί με προπολεμικό BMW. Με BMW γενικά όλα. Όταν λέμε όλα, έχω φτιάξει του 1929 ρο 2, έχω φτιάξει ρο 12, ρο 75 δεν έχω φτιάξει, αλλά το έχουμε, δεν είναι τίποτα. Ρο 51 έχω ξεχάσει το νούμερο, ρο 25 επίσης έχω ξεχάσει το νούμερο, χορεξάκια. Ρο 75, ρο 65, ρο 100, πολλά. Από μπεμβεδάκια πάρα πολλά. Έχω ασχοληθεί και με τα ρεύματά τους αυτά. Έτσι. Γιατί, καλό είναι. Καλό είναι να μην έχουμε προβλήματα. Λοιπόν, ειδικά στα 2,5 έχουμε λήξει το πρόβλημα με το έχω ανάγκη την μπαταρία να πάρω μπροστά. Από άλλες μάρκες, είπαμε χορεξάκια, έχω φτιάξει Harley αρκετά, και παλιά και καινούρια. Από κινητήρες ιαπωνέζικα δεν έχω ασχοληθεί, παρά μόνο πολύ επιφανειακά, γιατί δεν είχα διάθεση να το κάνω επαγγελματικά. Δηλαδή, σποραδικά μπορεί να μου τύχανε στη διάρκεια για τον χρόνο που έχω το μαγαζί κάποια, αλλά δεν ασχολήθηκα γιατί δεν ήθελα να αγοράσω εργαλεία για ένα μηχανάκι. Γιατί αν δεν έχεις εργαλεία, με το σφυροκάλυμο δεν γίνεται δουλειά. Έτσι. Αγγλικά. Έχω φτιάξει αγγλικά, αλλά είναι απλήρωτες οι ώρες δουλειάς τους στο εγγλέζικο. Δηλαδή δεν συμφέρει, γιατί είναι πάρα πολύ κουρασμένα τα μηχανάκια. Έχουν βγάλει πόλεμο και έχουν μείνει Ελλάδα, είναι μοντέλα του 36, του 37, 34 πότε είναι, και έχουν τραβήξει πάρα πολλά δικαστήρια και από τα συνεργεία και από τους ανθρώπους που τα είχαν εδώ πέρα. Για να μαζευτεί ένα μηχανάκι θέλει 1,5 με 2 φορές τη δουλειά που θέλει ένα BMW. Έτσι. Οπότε δεν υπάρχει περίπτωση να μείνει ικανοποιημένο ούτε το συνεργείο, ούτε ο πελάτης. Ούτε ο συνεργείο από την τιμή, ούτε ο πελάτης από τη δουλειά. Γιατί το εγγλέζικο για να συνέλθει σου λέω θέλει χρήματα πολλά περισσότερα από το BMW. Μπορεί να φαίνεται ακόμα πιο απλό, αλλά δεν είναι έτσι. Μιλάμε τώρα να το φτιάξεις όπως πρέπει, έτσι. Να το φτιάξεις όπως πρέπει, να μην στα ζηλάδια. Έτσι. Τώρα να το συμμαζέψεις, να το κάνεις όπως ήταν τότε και να στάζει τα λάδια και να σέρνεται, εντάξει, το κάνεις. Εντάξει. Λέμε τώρα να το φτιάξεις. Το αγαπημένο μηχανάκι είναι ένα Bludger 500.
Ρο 51 δηλαδή. Ρο 51, τετράγωνο μοτέρ, ρο 67, 600. Είναι η χαρά του παιδιού και η χαρά του ταξιδιού. Βασικά ο τρόπος που δουλεύει σε ξεναγχώνει. Μιλάμε να το έχεις και να εξοικειωθείς με την καθημερινότητά σου, να το εξοικειωθείς την καθημερινότητα σου με τη λειτουργία της μοτοσυκλέτας. Δηλαδή να πεις ότι θα φύγω 10 λεπτά πιο νωρίς από το σπίτι μου. Καταλαβες. Ναι. Θα πάω 10 λεπτά πιο αργά σπίτι μου. Δηλαδή, άμα δεν σε κυνηγάει ο χρόνος, είναι καλό. Σε ξεαγχώνει κιόλας. Το χρειαζόμαστε. Το ωραίο είναι να μπορείς να ασχοληθείς στη ζωή σου με αυτό που αγαπάς. Είναι μεγάλο πράγμα. Είναι μεγάλο πράγμα.